κόλλο Microsoft γάμο, το κόλλο σου γάμο ρε. Πόσο με το θα πάρω ρε πούσι το γυαλιστερό και θα το πατήσω να γαμίσει έτσι, θα το λιώσω το μπουρδέλο ρε πούσι μου γάμο. Πόσο με το που το πάρει, κατά μέσο όρο πόσο καιρό, ένα μήνα, θα το ρώσω ρε σε λέω ρε φίλε. Έτσι ρε σε λέω ρε φίλε. Θα το ρώσω. Ξέρω και... This is the fifth Xbox. Πόσο σου πήρε. It's not good, it's fucked. It really pisses me off. Για να καλάσει. Πόσο, είχε, ανάλογα, την περίπτωση. Γάμο το κόλλο μου, γάμο το κόλλο της βάθιας, τα αρχίδια του κάβουρα, τους ελέγχεις μέτουσα. Τόσο ελέγχεις μέτουσα. Άρα που στη σήμα θα πιάσει εδώ. Μαλάκα αλέγκα, σαν να βλέπεις μάγκα είναι ρε μαλάκα τώρα, χωρίς λάθος. Μάγκα. Ναι ρε φίλε, αυτό που θυμίζει. Εδώ έχει καλύτερο σήμα. Κάτσε, όχι, δείχνει ότι. Έχει κάνει καλό joypad η Microsoft. Έχει κάνει καλό joypad ρε φίλε, εντάξει ωραία. Γιατί ρε φίλε, σωστά είναι το joypad. Γιατί του πλέξεις το joypad μια χαρά δεν είναι. Α, εσύ είπες καλύτερο. 3 φτάσαν και δεν αλλάξανε το design. Γιατί είναι γαμάτος. Γι' αυτό δεν έκανε κανένας παράπονο να πει. Άλλα έλεγες. Εντάξει, είναι λίγο καλύτερο αυτό. Παραγαμηθήνω στο κολοσσό. Γιατί το Rocky Dawn of Dead σ' άρεσε? Τα λαμπάκια, τα κόκκινα. Έλα βρε τώρα βρε, έλα πάρε την πίτα σου τώρα, άντε. Έγινε ταν. Άντε.